χρόνια. Όλα γινότανε όπως τα έλεγε το τραγούδι. Πέφτανε στα ζεστά τους και παίρνανε έναν ύπνο, ώσπου αρχίζανε και χτυπούσανε οι καμπάνες από τις 12 εκκλησιές της χώρας. Τι γλυκόφωνες καμπάνες, όχι σαν τις κρύες, τις ευρωπαϊκές, που θα ρεις πως είναι ντενεκεδένιες. Στολιζότανε όλοι, βάζανε τα καλά τους και πηγαίνανε στην εκκλησιά. Σαν τελειώνει η λειτουργία, γυρίζανε όλοι στα σπίτια τους. Οι δρόμοι αντιλαλούσανε από χαρούμενες φωνές. Οι πόρτες των σπιτιών ήταν ανοιχτές και φεγκοβολούσαν. Τα τραπέζια ήταν στρωμένα, μάσπρα τραπεζομάντιλα κι είχαν απάνω ό,τι βάλει ο νους σου. Φτωχοί και πλούσιοι τρώγανε πλουσιοπάραχα, γιατί οι αρχόντοι στέλνουν απ' όλα στους φτωχούς. Και αντί να τραγουδήσουν στα τραπέζια, ψέλνανε το Χριστός γεννάται δοξάσατε, η παρθένος σήμερον των υπερούσιων τίκτη.
Θρησκευτικό είναι και το περιεχόμενο του διηγήματος στο ευλογημένο Μαδρίτη. Εδώ υμνείται η πίστη και η ταπεινότητα του ανθρώπου που εξασφαλίζει τη μακαριότητα και την ευδαιμονία. Ο Μέγας Βασίλειος γεννήθηκε στην Νεοκαισαρία του Πόντου. Έκανε λαμπρές σπουδές, ασκήτεψε ένα διάστημα και τέλος έγινε επίσκοπος Καισαρίας της Καπαδοκίας, όπου ανέπτυξε μεγάλη κοινωνική και φιλανθρωπική δραστηριότητα. Για τη φιλανθρωπία και τη γενναιοδωρία του διαδόθηκε η πίστη ότι φέρνει τα δώρα που ανταλλάσσουμε την πρωτοχρονιά. Κάθε χρόνο, ο Άγιος Βασίλης στις παραμονές της Πρωτοχρονιάς γυρίζει από χώρα σε χώρα και από χωριό σε χωριό και χτυπά τις πόρτες για να δει ποιος θα το δεχτεί με καθαρή καρδιά